Γιατί φοράμε μαύρα ρούχα στις κηδείες? Πότε κυριάρχησε το μαύρο ως το κατεξοχήν πένθυμο χρώμα? Τι ρόλο έπαιξε σε αυτό η βασίλισσα Βικτωρία της Αγγλίας? Και τι συμβαίνει στον υπόλοιπο κόσμο? Το μαύρο είναι το χρώμα που κυριαρχεί σε κάθε κηδεία. Τόσο οι οικοί όσο και οι φίλοι του εκλειπώντος επιλέγουν σκουρόχρωμα ενδύματα, δείχνοντας με αυτόν τον τρόπο τη συμμετοχή τους στο πένθος. Κανονικά, εμείς οι χριστιανοί δεν πρέπει να φοράμε μαύρα λόγω πένθος, διότι πώς είναι δυνατόν να πενθούμε αφού πιστεύουμε στην Ανάσταση και τη ζωή μετά θάνατον? Τα μαύρα έχουν μείνει από την παράδοσή μας και συνεχίζουμε να τα φοράμε ως τιμή σε ένεκεν για τον νεκρό μας. Είναι ένας φόρος τιμής για τη μνήμη του. Οι χήρες λοιπόν δεν χρειάζεται να φοράνε ισοβίως τα μαύρα, εκτός βέβαια εάν έτσι το νιώθουν. Γενικά, κανείς δεν επιβάλλει σε κανέναν τίποτα, αλλά ο καθένας πράττει σύμφωνα με τη συνείδησή του. Τα μαύρα λοιπόν δεν έχουν σχέση με την Ορθοδοξία, αλλά με τις παραδόσεις. Μάλιστα, το χρώμα του πένθους διαφέρει από λαό σε λαό. Σε άλλους είναι το μαύρο, σε άλλους το μοβ, σε άλλους το κίτρινο κτλ. Καλύτερα είναι να αφήσουμε τους τύπους και να ασχοληθούμε περισσότερο με την ουσία των υποχρεώσεων των εν ζωή απέναντι στους κεκοιμημένους. Άλλωστε, στην Ορθοδοξία, σημασία έχει η διατήρηση του δόγματος και όχι εξωτερικά στοιχεία στη λατρεία ή οτιδήποτε άλλο. Παράδειγμα, στις σλαβικές Ορθόδοξες εκκλησίες υπάρχει το άσπρο ράσο αντί του μαύρου. Το τι θα φορέσει λοιπόν ένας ή μία για το πένθος είναι προσωπικό του θέμα και όχι εκκλησιαστικό. Αυτή είναι και η εν Χριστώ ελευθερία στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Η θέση της χριστιανικής εκκλησίας απέναντι στο έθιμο αυτό παραμένει όλα αυτά τα χρόνια ουδέτερη. Σύμφωνα με την Ορθόδοξη θεολογία, η οποία κηρύττει την Ανάσταση νεκρών, το πένθος λογίζεται εντελώς διαφορετικά και ονομάζεται χαροποιών, ενώ η λύπη χαρμολύπη. Το έθιμο, με την πάροδο των χρόνων, έχει γίνει αποδεκτό, ωστόσο η Εκκλησία μας επισημαίνει ακόμη πως ο τρόπος ένδυσης δεν ορίζει απαραίτητα το πένθος. Ορισμένοι πιστεύουν πως αυτή η παράδοση συνδέεται με το πένθος της βασίλισσας Βικτόριας. Στη Δύση, η καθιέρωση του μαύρου χρώματος ως πένθυμο συνδέεται με τη βασίλισσα Βικτόρια της Αγγλίας. Το Νοέμβριο του 1861, ο πρίγκιπας Αλβέρτος προσβλήθηκε από τη φοηδή πυρετό. Η αρχική διάγνωση των γιατρών μιλούσε για γρίπη, αλλά σύντομα η εξέλιξη της ασθένειας μετέβαλε τη διάγνωση. Στις 14 Δεκεμβρίου 1861, ο Αλβέρτος πέθανε, βυθίζοντας τη Βικτωρία σε μια μακρά περίοδο πένθους. Από εκείνη τη στιγμή και ως το τέλος της ζωής της, η βασίλισσα υιοθέτησε τη χαρακτηριστική μέχρι το τέλος της ζωής της μαύρη ενδυμασία και απομονώθηκε από το δημόσιο βίο. Συνέχισε να ασχολείται τυπικά με τις υποθέσεις της αυτοκρατορίας, αλλά αρνούταν κάθε δημόσια εμφάνιση στο Λονδίνο, ακόμη και για το άνοιγμα των συνεδριάσεων του Κοινοβουλίου. Η εικόνα αυτή άθελά της επηρέασε αρκετές αριστοκράτες ισχύρες της χώρας, οι οποίες ζητούσαν από ράφτες να φτιάξουν και για αυτές παρόμοια ενδύματα. Με την πάροδο των χρόνων και την άνοδο της εμπορικής τάξης, άρχισαν να γίνονται όλο και περισσότερες οι γυναίκες που είχαν την οικονομική δυνατότητα να πληρώσουν τα συγκεκριμένα ρούχα. Κάπως έτσι, μέχρι τα μέσα του 19ου αιώνα, οι πόλεις της Ευρώπης και της Αμερικής έφτασαν να διαθέτουν εξειδικευμένα καταστήματα, με τους πελάτες τους να έχουν τη δυνατότητα να παραγγείλουν τα πένθυμα ενδύματα της επιλογής τους, τα οποία μάλιστα είχαν τη δική τους θέση σε σελίδες περιοδικών μόδας της εποχής. Αυτό που πρέπει όλοι να θυμάστε είναι πως εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί δεν πρέπει να φορούμε μαύρα όταν πενθούμε.